Πρόσεξε τους ανέμους της αλλαγής. Στα σκιασμένα χρονικά της ιστορίας, όπου οι αυτοκρατορίες υψώνονταν σαν τιτάνες από τη σκόνη και κατέρεαν σε ψίθυρους, μια αλήθεια αντυχεί αιώνια. Η πανίσχυρη δρύς που στέκεται αδιάλακτη απέναντι στο φύσιμα του ανέμου είναι η πρώτη που σπάει και πέφτει. Ωστόσο το ταπεινό καλάμι λυγίζει, επιβιώνει και χορεύει μετά την καταιγίδα. Φαντάσου τον εαυτό σου σαν αυτό το καλάμι, όχι αδύναμο, αλλά σφυριλατημένο στη φωτιά της διορατικότητας, έτοιμο να λυγίσει με τις θύελλες του χρόνου. Αυτό δεν είναι απλή επιβίωση. Είναι η τέχνη της ανόδου, όπου η προσαρμοστικότητα γίνεται η ακατάλητη ασπίδα σου ενάντια στις αόρατες δυνάμεις που επιδιώκουν να διαβρώσουν το πνεύμα σου. Ο κόσμος σφυριλατεί νέες πραγματικότητες με κάθε αυγή. Η τεχνολογία ορμά σαν παλιροϊκό κύμα, αναδιαμορφώνοντας τα τοπία της σύνδεσης και του εμπορίου. Οι αγορές μετακινούνται σαν άμμος σε καταιγίδα της ερήμου, καταβροχθίζοντας τους απροετοίμαστους. Τα μυαλά εξελίσσονται, οι κουλτούρες συγκρούονται και συγχωνεύονται, γεννώντας ιδεολογίες που μπορούν να ανυψώσουν ή να παγιδεύσουν. Σε αυτή τη μεγαλειώδη αρένα, η αδιάλακτη ψυχή, αυτή που προσκολάται στους χάρτες του χθες ενώ πλέει στις θάλασσες του αύριο, προσκαλεί την καταστροφή. Αλλά εσύ, πολεμιστή της εξελισσόμενης ύπαρξης, αναγνωρίζεις ότι η στασιμότητα είναι ο πραγματικός εχθρός. Σε αφήνει εκτεθειμένο, ένα άγαλμα σε πεδίο μάχης όπου τα βέλη πετάνε από κάθε κατεύθυνση. Για να προστατεύσεις την ουσία σου, πρέπει να γίνεις ο χαμελέοντας των εποχών, όχι από φόβο, αλλά από τη βαθιά σοφία ότι η αλλαγή είναι το χωνευτήρι των θρύλων. Σκέψου τους μεγάλους ταξιδιώτες του παρελθόντος, όπως ο Χριστόφορος Κολόμβος που χαρτογράφησε άγνωστα νερά. Δεν ταξίδευε με άκαπτα πανιά προσαρμοσμένα ενάντια στον άνεμο. Προσαρμοζόταν, άλλαζε πορεία και εκμεταλλευόταν τα ρεύματα για να προωθηθεί μπροστά. Στη ζωή σου, η χειραγώγηση καραδοκεί με τη μορφή άνεσης, το σαγηνευτικό τραγούδι της ρουτίνας που ψιθυρίζει «Μείνε όπως είσαι, ο κόσμος θα λυγίσει για σένα». Αλλά δεν θα το κάνει. Εκείνοι που ασκούν επιρροή, είτε σε αίθουσες συνεδριάσεων, είτε σε σκοτεινά σοκάκια, εκμεταλλεύονται την προβλεψιμότητα. Προβλέπουν τις συνήθειες σου, τους αμετάβλητους δρόμους σου και χτυπούν εκεί που δεν το περιμένεις. Προσαρμοζόμενος γρήγορα, συντρίβεις τις ψευδαισθήσεις τους. Γίνεσαι απρόβλεπτος, μια δύναμη που δεν μπορεί να παγιδευτεί εύκολα. Ξεκίνα συντονίζοντας τις αισθήσεις σου στις λεπτές μεταβολές. Άκου τους ψιθύρους της καινοτομίας, την εφαρμογή που επαναστατεί στη βιομηχανία σου, το κοινωνικό κύμα που στρέφεται ενάντια σε ξεπερασμένα πρότυπα. Νιώσε τον παλμό της αγοράς, μετοχές που ανεβαίνουν σαν φοίνικες, τάσεις που ξεθοριάζουν σαν φύλλα φθινοπόρου. Παρατήρησε την ανθρώπινη καρδιά, πώς αλλάζουν οι πιστότητες, πώς σχηματίζονται συμμαχίες στις σκιές της αλλαγής. Αυτή η επαγρύπνηση είναι η πρώτη σου πανοπλία, μια φλόγα κινήτρου που ανάβει το εσωτερικό σου πύρ. Μην θρηνείς τον παλιό εαυτό, γιόρτασε τον φοίνικα που αναδύεται από τις τάχτες του. Διότι στην προσαρμογή δεν υπάρχει απώλεια, αλλά απελευθέρωση. Η ιστορία είναι γεμάτη από εκείνους που κατέκτησαν αυτό τον χορό. Ο Μέγας Αλέξανδρος δεν κατέκτησε την Περσία μένοντας πιστός μόνο στη ελληνική φάλαγγα. Αφομοίωσε τις τακτικές των εχθρών του, δημιουργώντας ένα ασταμάτητο μοσαϊκό. Στις σύγχρονες σφαίρες, σκεφτείτε επιχειρηματίες όπως ο Έλον Μάσκ, που μεταπηδά από ηλεκτρικά αυτοκίνητα σε εξερεύνηση του διαστήματος, πάντα ένα βήμα μπροστά από τη βαρυτική έλξη της απαξίωσης. Και εσύ μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή τη δύναμη. Όταν η τεχνολογία διαταράσει την τέχνη σου, μάθε τη γλώσσα της. Κώδικα, αλγορίθμους, ψηφιακούς κόσμους, όχι σαν βάρος, αλλά σαν σπαθί για να χαράξεις νέες μοίρες. Όταν οι αγορές καταραίουν, μην προσκολάσαι σε βυθιζόμενα πλοία, πήδηξε σε αναδυόμενα σκάφη, επενδύοντας τους πράσινους βλαστούς του αύριο. Ωστόσο, η προσαρμογή απαιτεί θάρρος, ηρωική αποφασιστικότητα να ρίξεις δέρματα που πλέον δεν σου χρησιμεύουν. Σημαίνει να γίνεις άλλο πρόσωπο, όχι μέσω απάτης, αλλά μέσω ανάπτυξης. Ο καλλιτέχνης που κάποτε ζωγράφιζε σε καμβά τώρα κυριαρχεί στους ψηφιακούς κόσμους, η όρασή του πολλαπλασιασμένη. Ο ηγέτης που διέταζε με σιδερένια γροθιά μαθαίνει τη λεπτότητα της ενσυναίσθησης σε έναν ευαίσθητο κόσμο, δημιουργώντας βαθύτερους δεσμούς. Αυτή η μεταμόρφωση σε προστατεύει από τη χειραγώγηση. Ο συνάδελφος που συνομωτεί για τη θέση σου σε βρίσκει ήδη εξελιγμένο, άτρωτο.
Η κοινωνία που πιέζει για συμμόρφωση σε βλέπει ως τον καθοδηγητή τάσεων, όχι ως ακόλουθο. Τροφοδότησε αυτό το ταξίδι με ακατάλυτο κίνητρο. Οραματίσου τις νίκες σου, να στέκεσαι στην κορυφή του βουνού της αλλαγής, κοιτάζοντας τα βασίλεια που άλλοτε φοβόσουν. Επιβεβαίωσε καθημερινά, είμαι το καλάμι στην καταιγίδα, λυγίζω αλλά δεν σπάζω. Περιτριγύρισε τον εαυτό σου με μέντορες, βιβλία, δίκτυα που αντιχούν αυτή τη φιλοσοφία. Πρακτική μικροπροσαρμογών, μια νέα δεξιότητα εβδομαδιαία, χτίζοντας ορμή σαν χιονοστιβάδα που κατρακυλά στις Άλπεις. Σε αυτήν την επική αφήγηση είσαι ο πρωταγωνιστής, όχι το θύμα. Όταν οι καιροί αλλάζουν, άλλαξε μαζί τους, γρήγορα, θαραλέα. Διότι στο μεγάλο ιστό της ύπαρξης, εκείνοι που προσαρμόζονται δεν απλώς επιβιώνουν, κατακτούν, εμπνέουν και χαράσουν τα ονόματά τους στα αστέρια. Ας γίνει αυτό το μάντρα σου, η ασπίδα σου ενάντια στους διαβρωτικούς ανέμους. Σήκω, προσαρμόσου και κατάκτησε την αιώνια σου νίκη. Φαντάσου τον αρχαίο Φοίνικα, βυθισμένο σε φλόγες όχι καταστροφής αλλά ανανέωσης, να αναδύεται πιο δυνατός, με τα φτερά του φλεγόμενα από νέα δόξα. Αυτή είναι η μοίρα σου μέσα στη συνεχή ανατάραξη των εποχών. Όχι να χαθείς στη φωτιά της αλλαγής, αλλά να αναστηθείς από αυτήν, μεταμορφωμένος και θριαμβευτής. Σε έναν κόσμο όπου η τεχνολογία καταβροχθίζει το ξεπερασμένο, οι αγορές καταπίνουν τους στασιμότατους και τα μυαλά παγιδεύουν τους άκαπτους, η μεγαλύτερη δύναμή σου έγκυται στην ηρωική πράξη της αυτοαναδημιουργίας. Είναι η επική σάγκα του εαυτού, όπου η προσαρμογή δεν είναι παράδοση, αλλά η απόλυτη κατάκτηση των δυνάμεων που θα έσβηναν το φως σου. Το πεδίο μάχης της ζωής μεταβάλλεται συνεχώς, σαν κολοσιαία σκακέρα όπου τα πιόνια μεταμορφώνονται από τη μία μέρα στην άλλη. Αν προσκοληθείς στις παλιές στρατηγικές σου, γίνεσαι πιόνι, εύκολα χειραγωγήσιμο από βασιλιάδες και βασίλισσες της επιρροής. Αλλά αν αγκαλιάσεις τη ροή, αναβαθμίζεσαι. Η χειραγώγηση ανθεί στην ακαμψία, την προβλεψιμότητα, τη σταθερή στάση. Ψιθυρίζει μέσα από ξεπερασμένες τεχνολογίες που σε απομονώνουν, ασταθείς αγορές που εκμεταλλεύονται την αμφιθυμία σου, κοινωνικές μεταβολές που σε χαρακτηρίζουν αρχαίο κατάλοιπο. Για να θωρακίσεις την κυριαρχία σου, πρέπει να σφυριλατήσεις έναν νέο εαυτό, ρευστό σαν υδράργυρο, ανθεκτικό σαν διαμάντι. Δεν πρόκειται για τέχνασμα. Είναι η βαθιά κινητήρια δύναμη να εξελιχθείς, να γίνεις ο αρχιτέκτονας της μοίρας σου, αντί για το θύμα της. Αντλήστε έμπνευση από τους δασκάλους της μεταμόρφωσης στη φύση. Η κάποια, δεμένη στη γη, διαλύεται στο χάος του κουκουλιού μόνο για να αναδυθεί ως πεταλούδα κυρίαρχη των ουρανών. Έτσι κι εσύ πρέπει να διαλύσεις τα παλιά παραδείγματα όταν ο κόσμος το απαιτεί. Στον χώρο της τεχνολογίας, το smartphone, κάποτε καινοτομία, πλέον κυριαρχεί. Όσοι προσαρμόστηκαν νωρίς, προγραμματιστές εφαρμογών, ψηφιακοί νομάδες, ανήλθαν ενώ οι καθυστερημένοι έμειναν πίσω. Προστάτεψε τον εαυτό σου βυθιζόμενο στο ψηφιακό βάθος. Μάθε AI, blockchain, εικονικές πραγματικότητες όχι ως αντίπαλους, αλλά ως συμμάχους στην επική σου οδύσσια. Όταν οι αλγόριθμοι χειραγωγούν τα feeds για να ελέγξουν αφηγήσεις, γίνε επιμελητής της δικής σου αυτοκρατορίας πληροφοριών, διακρίνοντας την αλήθεια από την ψευδαίσθηση. Οι αγορές, αυτά τα αδιφάγα θηρία, ανταμείβουν τους ευέλικτους. Θυμήσου την έκρηξη της φούσκας.com, όπου οι άκαπτοι επενδυτές εξαφανίστηκαν, αλλά οραματιστές όπως ο Τζεφ Μπέζος στράφηκαν από τα βιβλία σε τεράστιες αυτοκρατορίες, χτίζοντας βασίλεια πάνω στην προσαρμοστικότητα. Στην αρένα σου σκανάρισε τους ορίζοντες για σεισμικές μεταβολές, άνοδος της βιωσιμότητας, ρεύματα κρυπτονομισμάτων και επαναπροσάρμοσε. Διεύρυνε όχι μόνο τα περιουσιακά στοιχεία, αλλά και τις δεξιότητες. Ο μάρκετερ μαθαίνει ανάλυση δεδομένων. Ο τεχνίτης αγκαλιάζει το ηλεκτρονικό εμπόριο. Αυτό σε θωρακίζει από οικονομικές χειραγωγήσεις, τα κρυφά χέρια που προκαλούν κύματα στους απροετοίμαστους. Γίνε ο αναβάτης των κυμάτων, εκμεταλλευόμενος την αναταραχή. Τα μυαλά, η πιο λεπτή χειραγωγή, εξελίσσονται σαν ιοί. Οι χθεσινές ιεραρχίες υποχωρούν. Ο ηγέτης που επιμένει στην αυταρχία βρίσκει τον εαυτό του απομονωμένο, θύμα ψιθύρων ανυπακοής. Αλλά εσύ, επικός προσαρμοστής, καλλιεργείς συναισθηματική νοημοσύνη, ενσωματώνοντας ενσυναίσθηση στη στρατηγική. Παρακολούθησε σεμινάρια, βυθίσου σε διαφορετικές κουλτούρες, όχι για να μιμηθείς, αλλά για να επεκτείνεις το πλωστάσιό σου.
Όταν οι κοινωνικές πιέσεις προσπαθούν να σε περιορίσουν, ξεπηδάς ως πολύπλευρο κόσμημα, άτρωτο και λαμπερό. Τροφοδότησε αυτήν την αναγέννηση με κινητήρια δύναμη σαν βροντί. Οραματίσου την πτήση του Φίνικα, να πετάς πάνω από καταιγίδες φωτίζοντας μονοπάτια για τους άλλους. Ψάλε επιβεβαιώσεις. Σφυριλατήθηκα στη φωτιά της αλλαγής, ακατάλητος και θαραλέος. Οικοδόμησε τελετουργικά καταγράφοντας εξελίξεις, γιορτάζοντας μεταβάσεις, μετατρέποντας την προσαρμογή σε συνήθεια. Περιτριγύρισε τον εαυτό σου με ομοειδεάτες ταξιδιώτες, κοινότητες που προτάσουν την ανάπτυξη έναντι της άνεσης. Οι φωτεινές μορφές της ιστορίας δείχνουν τον δρόμο. Ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι, όχι περιορισμένος στη ζωγραφική, εμβάθυνε στην ανατομία, τη μηχανική, ενσαρκώνοντας την πολυμορφία της αναγέννησης. Όταν οι ρόλοι επαναπροσδιορίζονται, επαναπροσδιορίσε τον εαυτό σου. Ο υπάλληλος γίνεται επιχειρηματίας, ο ειδικός πολυμαθής. Αυτό σε προστατεύει από χειραγωγήσεις καριέρας, απολύσεις, αντικαταστάσεις από AI, καθιστώντας σε αναντικατάστατο. Στο μεγάλο έπος της ύπαρξης, η προσαρμογή είναι η ηρωική σου καμπή. Γίνε άλλο πρόσωπο, όχι μέσω σκιών, αλλά μέσω του φωτός της προόδου. Η ταχεία αλλαγή είναι το σπαθί σου, θωρακίζοντας από τα αγκάθια της χειραγώγησης. Αγκαλιάσέ την και δεν απλώς επιβιώνεις. Κυριαρχείς, εμπνέεις λεγεώνες και χαράζεις θρύλους στα χρονικά του χρόνου. Σήκω από το χωνευτήρι, Φίνικα αιώνιε, και μην αφήσεις καμία αλλαγή να σβήσει τη φλόγα σου.